Αυτό το Happy Traveler θα είναι super καλοκαιρινό, αλλά αυτό το Happy Traveler θα είναι λίγο διαφορετικό. Αυτό που βλέπετε πίσω μου θα είναι το ξενοδοχείο μας για τις επόμενες ημέρες. Ναι, καλά καταλάβατε, θα πάμε κρουαζιέρα στα νησιά και θα σας πάρουμε μαζί μας. Φύγαμε! Μπήκαμε, κάναμε check-in και πήραμε την κάρτα μας με την οποία μετακινούμαστε όλες τις μέρες της κρουαζιέρας. Στην τιμή της κρουαζιέρας συμπεριλαμβάνεται η διαμονή στην καμπίνα, φαγητό 3 γεύματα τη μέρα και σνακ και φυσικά οι μετακινήσεις από μέρος σε μέρος. Στο πλοίο υπάρχουν πολλοί χώροι για να ράξεις και να πιεις ένα καφέ ή ένα ποτό. Γενικά η ώρα περνάει πολύ ευχάριστα. Και ούτε που καταλαβαίνεις πότε φτάνεις από το ένα μέρος στο άλλο. Ειδικά το βράδυ είναι που δεν το καταλαβαίνεις. Κοιμάσαι και ξυπνάς σε άλλο προορισμό. Τέλεια. Λοιπόν, πίνω το χυμό μου και θα πάμε μια βόλτα να σας δείξω το πλοίο. Είστε έτοιμοι? Επιβιβαστήκαμε, κάναμε check-in, μπήκαμε στο τέλειο δωμάτιό μας και μας περίμεναν φρουτάκια και κρασάκι. Καλύτερη φάση. Η καμπίνα που μένουμε έχει και μπαλκόνι. Πριβέ μπαλκόνι με θέα στο Αιγαίο. Απίθανο. Λοιπόν, η κρουαζιέρα που πάμε λέγεται Ιδηλιακό Αιγαίο. Είναι 7 ημερών, φεύγει από Λαύριο, επιστρέφει στο Λαύριο και έχει και μια ενδιάμεση στάση στον Πειραιά. Αν θέλεις μπορείς να την κάνεις 3 ημερών ή 4 ημερών και να μπεις από Λαύριο και να βγεις Πειραιά ή να μπεις από Πειραιά και να βγεις στο Λαύριο. Οι στάσεις που θα κάνουμε και τα μέρη που θα δούμε είναι τα εξής. Μύκονος, Κουσάνταση στην Τουρκία, εκεί είναι και η Έφεσος. Σάμος, Μήλος, Αθήνα. Αν δεν είστε από Αθήνα, είναι μια μέρα την οποία μπορείτε να τη χρησιμοποιήσετε για να πάτε να κάνετε τουρισμό στην Αθήνα, να πάτε να δείτε την Ακρόπολη ή κάτι άλλο. Υπάρχουν εκδρομές που πάνε σε αυτά τα τουριστικά αξιοθέατα. Σύρος, Τσεσμέ, μπορείς να πας εκδρομή στη Σμύρνη ή εκεί γύρω στα παράλια. Κos, Ίος, Σαντορίνη και επιστροφή Λαύριο. Όλα αυτά σε μια εβδομάδα! Θα χορτάσει το μάτι μας Αιγαίο. Φανταστικά. Αυτή δεν είναι η πρώτη φορά που πάμε κρουαζιέρα. Από την πρώτη στιγμή της πρώτης κρουαζιέρας που είχαμε πάει, ξετρελαθήκαμε με αυτόν τον τύπο διακοπών και γι' αυτό το λόγο πάμε κάθε καλοκαίρι. Και όσοι μας ακολουθείτε σε Facebook, Twitter και Instagram, το γνωρίζετε αυτό. Αυτή τη φορά όμως θα είναι λίγο διαφορετική η κατάσταση, γιατί κάποιος από εσάς θα κερδίσει μια κρουαζιέρα για 2 άτομα. Μείνετε μαζί μας μέχρι το τέλος για να μάθετε πώς μπορείτε να διεκδικήσετε αυτό το καταπληκτικό καλοκαιρινό δώρο. Για την ώρα μπείτε στη σελίδα μας στο Facebook, κάντε ένα like και ξεκινάμε! Κρουαζιέρα στο Αιγαίο!
Welcome to Μύκονος! Καλώς ήρθατε στη Μύκονο! Στη Μύκονο μένουμε από τις 6 έως τις 12. Έχουμε αρκετή ώρα για να κάνουμε βόλτα στη χώρα. Αν κάποιος θέλει μπορεί να πάρει και ταξί να πάει, ας πούμε, δεν ξέρω, στο Super Paradise. Αλλά νομίζω το καλύτερο πρόγραμμα που έχεις να κάνεις απογευματάκι είναι βόλτα στη χώρα της Μυκόνου. Traveler. Στη Μύκονο δεν υπάρχει τίποτα πιο τέλειο από το να χαθείς στα γραφικά σοκάκια της χώρας και να καταλήξεις στους ανεμόμυλους για να δεις ένα από τα πιο θεϊκά ηλιοβασιλέματα του κόσμου. Στη Μύκονο, αν είσαι τυχερός, θα πετύχεις και τον Πέτρο, τον πελεκάνο, τη μασκότ του νησιού. Μικρή Βενετία, από τα πιο όμορφα σημεία της Μυκόνου. Ηλιοβασίλεμα στη Μύκονο στους ανεμόμυλους. Τέλεια κατάσταση. Η Μύκονος είναι πανέμορφη και όταν πέσει στο σκοτάδι και ανάψουν τα άπειρα φωτάκια από τα μαγαζιά. Αυτή ήταν η Μύκονος, πάμε τώρα πάλι πίσω στο πλοίο. Επιστρέφουμε στο πλοίο, αλλά εσείς αν θέλετε να έρθετε Μύκονο για καλοκαιρινές διακοπές, μπορείτε και αεροπορικώς. Υπάρχουν πτήσεις για Μύκονο από Αθήνα και Θεσσαλονίκη, αλλά και από πολλές πόλεις στο εξωτερικό. Και για να βρει κάποιος τις καλύτερες τιμές, υπάρχει το νούμερο 1 online ταξιδιωτικό γραφείο στην Ελλάδα που πάντα χρησιμοποιούμε. Εκεί μπορείς να βρεις και ακτοπλοϊκά εισιτήρια. Επιστρέψαμε στο πλοίο, γυρίσαμε στο δωμάτιό μας και μας περίμενε εκπληξούλα στο μαξιλάρι. Παστέλι για όνειρα γλυκά. Εμείς βέβαια έχουμε και τα μπισκοτάκια μας μαζί για τις μεταμεσονύκτιες λιγούρες. Αν δεν σας είπα, το πλοίο έχει και δορυφορικό ίντερνετ για να βλέπουμε τα μηνύματά σας στο Facebook και να ανεβάζουμε φωτογραφίες στο Instagram. Πάμε τώρα σε ένα διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγο με τη συνέχεια του Happy Traveler. Εσείς για την ώρα ακολουθήστε με σε Facebook, Twitter και Instagram. Κάντε μια εγγραφή στο κανάλι μου στο YouTube και αν σας έπιασε λιγούρα, τσιμπήστε ένα snack. Εμείς χτυπάμε αγαπημένο ελληνικό μπισκοτάκι που ταξιδεύει μαζί μας παντού. Και μην ξεχνάτε, έχουμε super καλοκαιρινό διαγωνισμό με δώρο κρουαζιέρα στο Αιγαίο. Μπείτε στη σελίδα μας στο Facebook για να πάρετε μέρος. Τα λέμε σε λίγο. Επιστρέψαμε στο καλοκαιρινό Happy Traveler. Είμαστε κρουαζιέρα στο Αιγαίο και σε μία εβδομάδα βλέπουμε 10 διαφορετικά μέρη που εσείς απολαμβάνετε σε ένα υπερκαλοκαιρινό επεισόδιο.
Καλημέρα! Μια νέα μέρα ξεκινάει στο πλοίο μας και ξεκινάει με τον πιο δυναμικό τρόπο. Τρώμε πρωινό. Έχει δύο μέρη μπορείς να φας πρωινό. Έχει πάρα πολύ ωραίο πρωινό με μεγάλη ποικιλία. Και αυτό που μου αρέσει είναι ότι μπορείς να πάρεις το πρωινό και να φας στο όποιο χώρο του πλοίου θέλεις. Αύριο ίσως το πάρω και φάω στο δωμάτιο. Αλλά για την ώρα τρώμε πρωινό και ξεκινάμε τη μέρα μας με τον πιο δυναμικό τρόπο. Βρισκόμαστε στο Κουσάνταση της Μικράς Ασίας, μια παραθαλάσσια αρκετά τουριστική πόλη 100.000 κατοίκων απέναντι από τη Σάμο. Το όνομά του Κουσάνταση σημαίνει νησί πουλιών και πήρε το όνομά του από το σχήμα της Χερσονήσου. Το αρχαιοελληνικό όνομα του Κουσάνταση είναι Νεάπολης. Εδώ στο Κουσάνταση μπορείς να πας μια βόλτα στο κέντρο της πόλης. Έχει έναν ωραίο πεζόδρομο με πολλά μαγαζιά. Μπορείς να ψωνίσεις ρούχα, τσάντες, θα τα βρεις αρκετά φθηνά, αν παζαρέψεις βέβαια. Και μπορείς και να δοκιμάσεις τοπικές λιχουδιές. Αυτό που πρέπει οπωσδήποτε να κάνεις όταν βρεθείς στο Κουσάνταση με την κρουαζιέρα είναι να πας εκδρομή στην αρχαία Έφεσο, μία από τις πιο σημαντικές αρχαιοελληνικές πόλεις της Μικράς Ασίας. Την αρχαία Έφεσο την είδαμε πιο αναλυτικά στο επεισόδιό μας στη Μικρά Ασία. Μπορείτε να το βρείτε στο κανάλι μου στο YouTube για να το δείτε ολόκληρο. Εδώ στο λιμάνι του Κουσάνταση συναντιούνται τα δύο αδελφάκια, το Celestial Crystal, Κρυστάλλο, και το Celestial Olympia, η Ολυμπία. Μέχρι εδώ κάνουν την ίδια διαδρομή, Μύκονος και Κουσάνταση. Μετά από εδώ όμως οι δρόμοι τους χωρίζουν. Αναχωρήσαμε από Κουσάνταση και ήρθε η ώρα για το μεσημεριανό μας φαγητό. Όλα τα γεύματα συμπεριλαμβάνονται στην τιμή της κρουαζιέρας και μπορείς να φας είτε σε μπουφέ είτε σε εστιατόριο à la carte όπως εμείς σήμερα. Αυτή τη μέρα η κρουαζιέρα έχει δύο προορισμούς, Κουσάνταση το πρωί και Σάμο που είναι απέναντι το ίδιο απόγευμα. Επόμενη στάση της κρουαζιέρας μας, Σάμος. Βρισκόμαστε στη Σάμο, την πανέμορφη Σάμο και συγκεκριμένα στο κεντρικό λιμάνι το Βαθύ. Από εδώ υπάρχουν οργανωμένες εκδρομές του κρουαζιερόπλοιου. Η πιο γνωστή και διαδεδομένη είναι αυτή που κάνει μια στάση στον Ινοποιητικό Συνεταιρισμό για γνωριμία με τα ντόπια κρασιά που είναι διάσημα σε όλο τον κόσμο. Μετά μια στάση στο μοναστήρι της Παναγίας Πηλιανής, πανέμορφο μέρος από τα πιο γραφικά και ιδιαίτερα μέρη στο νησί. Και μετά στάση στο Πυθαγόριο, τη γενέτειρα του Πυθαγόρα. Λοιπόν, εμείς πάμε μια βόλτα
στο βαθύ και θα δείξουμε και τις υπόλοιπες ομορφιές του νησιού που θα επισκεφτείτε αν έρθετε εδώ. Η Σάμος είναι από τα πιο αγαπημένα μας ελληνικά νησιά. Είχαμε έρθει πέρσι και κάναμε ένα ολόκληρο επεισόδιο Happy Traveler που μπορείτε να δείτε στο κανάλι μου στο YouTube. Σε εκείνο το επεισόδιο γυρίσαμε όλο το νησί και πήγαμε στο γραφικό Κοκάρι με την καταπληκτική του θάλασσα. Επισκεφθήκαμε το χώρο του εινοποιητικού συνεταιρισμού και δοκιμάσαμε τα διάσημα κρασιά της Σάμου. Πήγαμε και στην Παναγία της Πηλιανή, ένα μέρος στο οποίο νιώθεις υπέρτατη γαλήνη αλλά και δέος. Εκτός των άλλων, δεν παραλείψαμε να κάνουμε βόλτα στο Πυθαγόριο με το χαρακτηριστικό άγαλμα του Πυθαγόρα. Τέλος, ήμασταν τυχεροί και γνωρίσαμε την Αργυρό, τη διάσημη φώκια της Σάμου, τη μασκότ του νησιού. Ωραία η Σάμος, δεν τη χορταίνεις με τίποτα. Βράδιασε και εμείς επιστρέψαμε στο πλοίο για φαγάκι. Απόψε είχε μπάρμπεκιου στο κατάστρωμα, στο χώρο της πισίνας. Και μετά ψυχαγωγία στο θέατρο του Κρουαζιερόπλοιου, όπου κάθε βράδυ η ομάδα ψυχαγωγίας παρουσιάζει κάποιο άλλο σοου. Και μετά το σοου υπνάκος, όσο το πλοίο μας πηγαίνει στον επόμενο προορισμό. Καλημέρα! Φτάσαμε στη Μήλο. Τι ωραία! Κοιμάσαι και το πρωί φτάνει σε νέο προορισμό. Εδώ το πλοίο μας δεν αράζει στο λιμάνι επειδή είναι αρκετά μεγάλο. Αράζει στη μέση του κόλπου και πηγαίνουμε έξω με βαρκούλες. Φτάσαμε στο λιμάνι της Μήλου. Από εδώ μπορούμε είτε ελεύθερα να κάνουμε ό,τι θέλουμε, είτε να πάμε σε οργανωμένες εκδρομές του Κρουαζιερόπλοιου. Υπάρχει μία που κάνει tour στις παραλίες για μπάνιο και η άλλη που πάει στα πιο σημαντικά τουριστικά αξιοθέατα του νησιού. Πρώτο και καλύτερο αξιοθέατο στη Μήλο είναι η παγκοσμίου φήμης παραλία Σαρακίνικο, το πιο πολυφωτογραφημένο τοπίο του Αιγαίου. Το Σαρακίνικο πήρε το όνομά του από τους Σαρακινούς πειρατές που το χρησιμοποιούσαν σαν κρυσφύγετο.
Το ιδιαίτερο σε αυτή την παραλία είναι τα ηφαιστειογενή διαβρωμένα βράχια λευκού χρώματος που δημιουργούν πολλές σπηλιές, στις οποίες εισέρχεται η θάλασσα και δημιουργεί ένα μαγευτικό σκηνικό. Εδώ στο Σαρακίνικο κάναμε και μπάνιο. Από τα καλύτερα μπάνια του ταξιδιού. Μη πω από τα καλύτερα μπάνια ολόκληρου του καλοκαιριού. Και μετά τη βουτιά αράξαμε να απολαύσουμε τον ήλιο και ένα μπισκοτάκι, έτσι για να αναπληρώσουμε την ενέργεια που κάψαμε περπατώντας και κολυμπώντας. Βρισκόμαστε στο χώρο που βρέθηκε η Αφροδίτη της Μήλου, που σήμερα βρίσκεται στο Μουσείο του Λούβρου. Αυτός εκεί πάνω είναι ο προφήτης Ηλίας και εδώ από κάτω είναι το αρχαίο θέατρο της Μήλου. Εκεί πέρα είναι η είσοδος για τις κατακόμβες. Βασικά όλη εδώ η πλαγιά από κάτω έχει κατακόμβες. Επόμενη στάση μας στη Μήλο, η πανέμορφη Πλάκα, η πρωτεύουσα του νησιού. Μια χαρακτηριστική γραφική κυκλαδίτικη χώρα στην κορυφή του λόφου, με γραφικά σοκάκια, καταπληκτική θέα και πεζούλια, ιδανικά για ατέλειωτο άραγμα, ατενίζοντας το Αιγαίο πέλαγος. Η Μήλος έχει πολλές υπέροχες παραλίες με καταπληκτικά νερά. Υπάρχουν παραλίες γύρω-γύρω σε όλο το νησί και ανάλογα με το πώς φυσάει μπορείς να πας στην ανάλογη παραλία. Αυτή εδώ λέγεται Πλάθιαινα και βρίσκεται κοντά στην πρωτεύουσα την Πλάκα. Και μετά την παραλία της Πλαθιένας πήγαμε σε μια άλλη πανέμορφη παραλία της Μήλου, το Παλιοχώρι, που βρίσκεται στην νοτιοανατολική πλευρά του νησιού. Αν φυσάει βοριάς, εκεί τα νερά είναι πολύ ήρεμα. Ιδανικά για μπανάκι ή για κοπηλασία με κανό. Κάπου εδώ αποχαιρετούμε τη Μήλο, εκεί υποδεχόμαστε την Αχλάδη. Φεύγουμε από Μήλο και πάμε Πειραιά απόψε. Αύριο θα είμαστε Αθήνα. Όποιος θέλει μπορεί να πάει βόλτα στα αξιοθέατα της Αθήνας ή γενικά να κάνει βόλτα στον Πειραιά. Καθώς αποχαιρετούμε την αγαπημένη μας Μήλο, να πούμε ότι και στη Μήλο αλλά και στη Σάμο που πήγαμε πιο πριν υπάρχει αεροδρόμιο. Κάτι που σημαίνει ότι μπορείτε να κλείσετε εισιτήρια για να πάτε εκεί αεροπορικώς για καλοκαιρινές διακοπές. Σάμο έχουμε πάει με πτήση από Θεσσαλονίκη. Λέμε να πάμε και Μήλο σύντομα για full επεισόδιο Happy Traveler. Εσείς τι λέτε?
Το επόμενο πρωί μας βρήκε στον Πειραιά. Εμείς δεν ακολουθήσαμε την εκδρομή στο κέντρο της Αθήνας. Κάτσαμε στο πλοίο και χαλαρώσαμε. Κατά τις 12 το μεσημέρι αναχωρήσαμε με προορισμό την πρωτεύουσα των Κυκλάδων, την αρχοντική Σύρο. Στάση στην πανέμορφη και αρχοντική Σύρο. Πάμε βόλτα στην Ερμούπολη, την πρωτεύουσα του νησιού. Έχουν κάνει ωραία ανάπλαση στην παραλιακή της Ερμούπολης. Αλλά κάτι λείπει. Εδώ που στέκομαι υπήρχε ένα ωραίο άγαλμα του Ερμή. Φαντάζομαι θα το ξαναβάλουν. Ελπίζω δηλαδή. Πάμε. Αυτή είναι η πλατεία Μιαούλη, η μεγαλύτερη πλατεία της Σύρου. Και αυτό είναι το Δημαρχείο της Ερμούπολης. Από τα πιο παλιά δημαρχία της Ελλάδος και από τα πιο ιστορικά κτίρια του νησιού. Η Σύρος φημίζεται για τα λουκούμια και τις καλβαδόπιτες, αλλά κυρίως για τα λουκούμια. Και δεν θα μπορούσα να έρθω στη Σύρο και να μην χτυπήσω ένα λουκουμάκι συριανό. Το πλοίο στη Σύρο μένει μέχρι αργά, που σημαίνει ότι μπορείς να κάνεις και βραδινή βόλτα στην Ερμούπολη. Εμείς βολτάραμε και επιστρέψαμε στο πλοίο για να ξεκουραστούμε και να πάρουμε δυνάμεις για την επόμενη μέρα. Πάμε τώρα σε ένα διάλειμμα και επιστρέφουμε σε λίγο με τη συνέχεια του Happy Traveler. Και μην ξεχνάτε, έχουμε σούπερ καλοκαιρινό διαγωνισμό με δώρο κρουαζιέρα στο Αιγαίο. Μπείτε στη σελίδα μας στο Facebook για να πάρετε μέρος. Τα λέμε σε λίγο. Καλημέρα, μια νέα μέρα ξεκινάει. Βρισκόμαστε κρουαζιέρα στο Αιγαίο. Επόμενη στάση, Τσεσμέ. Από το Τσεσμέ πάμε ημερήσια εκδρομή στην ιστορική Σμύρνη, την τρίτη μεγαλύτερη πόλη της Τουρκίας με περίπου 4 εκατομμύρια κατοίκους. Μια πόλη γεμάτη μνήμες. Μια πόλη που απλά και μόνο όταν περπατάς στην ιστορική προβλήτα του παλιού λιμανιού νιώθεις ένα ρίγος να σε διαπερνά. Πάμε βόλτα στο κέντρο της Σμύρνης. Είναι αργία σήμερα και είναι κλειστά τα μαγαζιά και δεν έχει πολλή κίνηση. Απ' τη μία είναι καλό αυτό γιατί κινείσαι εύκολα. Απ' την άλλη δεν είναι καλό γιατί δεν μπορείς να ζήσεις τον αληθινό παλμό της πόλης. Κάνουμε βόλτα στο παλιό λιμάνι με την ιστορική προκυμαία της Σμύρνης. Τα παλιά κτίρια τα περισσότερα έχουν καταστραφεί, υπάρχουν έτσι μερικά δείγματα και
έχουν αντικατασταθεί από ψιλοάσχημες πολυκατοικίες. Το ίδιο απόγευμα είχαμε λίγο χρόνο να πάμε μια βόλτα με τα πόδια στο Τσεσμέ. Το λιμάνι που είχε αράξει το πλοίο μας ήταν πολύ κοντά στο κέντρο της μικρής αυτής τουριστικής πόλης με την πανέμορφη μαρίνα. Κάνουμε μια βόλτα στο Τσεσμέ, όμορφο και γραφικό. Έχει ωραία παραλία με μαρίνα, μαγαζιά παραλιακά, ταβέρνες κλπ. Και έχει και ωραία σοκάκια με μαγαζάκια. Πάμε βόλτα. Και τώρα πάμε πίσω στο πλοίο! Φτάσαμε! Αυτό που μου αρέσει με τις κουραζιέρες είναι το πλοίο. Αράζει πάντα κοντά σε όλα, στο λιμάνι του κάθε προορισμού, που σημαίνει ότι μπορείς να πας με τα πόδια παντού. Επόμενη στάση, πανέμορφη Κος, στο νησί του Ιπποκράτη. Αυτό που μου αρέσει εδώ είναι ότι το Celestial Crystal αράζει δίπλα στο κάστρο και έχει καταπληκτική θέα και είσαι 2 βήματα από το λιμάνι. Τέλεια, πάμε βόλτα. Πάμε βόλτα με το τρενάκι! Ο Χρήστος εδώ από την Κο. Χρήστο, τι γίνεται, πώς πάει το νησί? Μια χαρά, περιμένουμε κι άλλον κόσμο, είμαστε full. Σας εύχομαι ό,τι επιθυμείτε αυτό το καλοκαίρι και να επισκεφτείτε το νησί μας γιατί είναι πανέμορφο. Ευχαριστούμε πάρα πολύ. Και εγώ εμείς ευχαριστούμε, σας χαιρετώ με όλη μου την αγάπη. Τώρα ήρθαμε για λίγο, θα ξανάρθουμε για πολύ. Όποτε θέλετε. Άντε, γεια. Γεια χαρά. Ο Ιπποκράτης, ο πατέρας ιατρικής, γεννήθηκε στην Κο και λέγεται ότι κάτω από αυτό το πλάτανο δίδασκε τους μαθητές του. Τώρα ο πλάτανος έχει μεγαλώσει τόσο που χρειάζεται υποστηλώματα για να μην πέσει.
Το κάστρο της Σκό παλιά ήταν νησί. Κάτω από αυτή τη γεφυρούλα περνούσε νερό. Κάτι που το έκανε ακόμα πιο απόρθητο. Ο πιο σημαντικός αρχαιολογικός χώρος στην Κο είναι το Ασκληπείο. Υπάρχει οργανωμένη εκδρομή από το κρουαζιερόπλοιο που μπορείς να πας να το δεις. Η Κος λέγεται και νησί του ποδήλατου. Έχει πολλούς ποδηλατόδρομους και πάρα πολλούς ποδηλάτες. Αν είσαι εδώ τουρίστας, μπορείς να νοικιάσεις ένα ποδήλατο για τις μετακινήσεις σου. Στην Κο μπορείς να έρθεις και αεροπορικός. Υπάρχουν πτήσεις από Αθήνα και Θεσσαλονίκη. Εμάς μας άρεσε τόσο το νησί του Ιπποκράτη που κλείσαμε εισιτήρια για να έρθουμε να κάνουμε ένα ολόκληρο επεισόδιο Happy Traveler που θα δείτε την επόμενη σεζόν. Τις πρώτες μέρες χάνεσαι λίγο στο πλοίο, είναι μεγάλο. Αλλά μετά το μαθαίνεις και περιηγείσαι άνετα παντού. Αν θες να παραμείνεις fit κατά τη διάρκεια της κουραζιέρας, μπορείς, υπάρχει γυμναστήριο. Και φυσικά μπορείς να το συνδυάσεις με υγιεινή διατροφή. Πάντα στο μενού υπάρχουν άφθονες σαλάτες και λαχανικά. Επιστρέψαμε στο πλοίο για φαγητό. Κάθε μέρα έχει κάτι διαφορετικό. Noodles σήμερα. Ωραία. Στην Ήο είχαμε έρθει και πέρσι για επεισόδιο Happy Traveler που μπορείτε να δείτε στο κανάλι μου στο YouTube. Είχαμε εξερευνήσει την πανέμορφη χώρα και την παραλία του Μιλοπότα. Είχαμε όμως πάει και στο Μαγκανάρι, την πιο διάσημη παραλία του νησιού, με τα απίστευτα ήρεμα νερά και τη χρυσαφένια άμμο. Φτάσαμε στην Ήο, αποβιβαστήκαμε από το Celestial Crystal και μπήκαμε σε πειρατικό καράβι να πάμε με ημερήσια εκδρομή για μπάνιο. Υπάρχουν πολλά πράγματα που μπορείς να κάνεις στην Ήο, μπορείς να ανέβεις στη χώρα, μπορείς να πας στην παραλία του Μιλοπότα, στο Μαγκανάρι, έχει πάρα πολύ ωραία μέρη. Αλλά εμείς επιλέξαμε να πάμε για μπάνιο με το πειρατικό καράβι. Αποβιβαστήκαμε σε μια καταπληκτική παραλία στην Νότια Ήο που λέγεται Πικρό Νερό.
Ήρθαμε στη γέφυρα του Celestial Crystal. Από εδώ πιλοτάρεται το πλοίο μας. Αυτό εκεί το μικρό είναι το πηδάλιο του σκάφους. Πλησιάζουμε Σαντορίνη. Είμαστε έτοιμοι να μπούμε μέσα. Αριστερά η Ήρα, δεξιά η Θηρασιά. Φτάσαμε Σαντορίνη! Η θέα που βλέπεις με το που μπαίνει το πλοίο στην καλντέρα είναι ένα θαύμα. Δεν χορταίνεται με τίποτα. Στη Σαντορίνη η αποβίβαση γίνεται με βάρκες. Βγαίνουμε έξω και πάμε με πούλμαν στη γραφική Ία. Ένα από τα πιο διάσημα χωριά σε ολόκληρο τον κόσμο. Ό,τι και αν πούμε για την Ία είναι λίγο. Την Ία πρέπει να την περπατήσεις, πρέπει να την αναπνεύσεις, την Ία πρέπει να τη ζήσεις. Δεν υπάρχει πιο ερωτεύσιμο μέρος στο Αιγαίο. Δεν είναι καθόλου τυχαίο που από εκεί βλέπεις το πιο διάσημο ηλιοβασίλεμα του κόσμου. Ήρθαμε για βόλτα στην Ία, το πιο όμορφο και γραφικό χωριό της Σαντορίνης. Πάμε να περπατήσουμε στα γραφικά σοκάκια και να φτάσουμε μέχρι το τέλος. Φύγαμε. Νομίζω ότι αυτό το επεισόδιο και αυτό το ταξίδι τελειώνει στο καλύτερο μέρος με τον καλύτερο τρόπο. Και επιστρέφουμε στο πλοίο μας με καραβάκι. Γεια σας, γεια σου κάπτεν. Γεια σου Δίκη, καλές επιτυχίες. Και εσείς καλές δουλειές, γεια σας. Να είστε καλά. Αυτό το βράδυ ήταν το τελευταίο μας. Το κρουαζιερόπλοιο από τη Σαντορίνη επιστρέφει αύριο. Η κρουαζιέρα μας τελειώνει και δεν μπορούμε παρά να είμαστε λυπημένοι γι' αυτό. Είμαστε όμως χαρούμενοι για έναν άλλο λόγο. Επειδή επιστρέφουμε για να ετοιμάσουμε αυτή την εκπομπή. Αυτό το επεισόδιο που μόλις είδατε. Αυτό το επεισόδιο που μετέφερε σε εσάς ό,τι ζήσαμε σε αυτό το μαγικό ταξίδι. Μακάρι μέσα από αυτό το Happy Traveler να νιώσετε κι εσείς ότι ήσασταν μαζί μας. Μακάρι μέσα από αυτό το Happy Traveler να σας μεταφέραμε λίγη από τη μαγεία και την ομορφιά του Αιγαίου. Λίγη από τη μαγεία και την ομορφιά των ελληνικών νησιών.
Η σειρά σας τώρα να ταξιδέψετε. Έχουμε διαγωνισμό που πρέπει όλοι να πάρετε μέρος. Ο διαγωνισμός είναι δωρεάν και για να πάρετε μέρος πρέπει να μπείτε στη σελίδα μας στο Facebook ή στο happytraveler.gr. Ένας υπερτυχερός θα κερδίσει μια κρουαζιέρα για 2 άτομα και θα ζήσει μια παρόμοια εμπειρία. Ένας από εσάς θα γίνει Happy Traveler και θα ταξιδέψει στο πανέμορφο Αιγαίο. Μην αργείτε λοιπόν, μπείτε σελίδα μας στο Facebook για να πάρετε μέρος. Κάπου εδώ σας χαιρετώ. Ατενίζοντας την απέραντη ελληνική θάλασσα και τα πανέμορφα νησιά του Αιγαίου, σας εύχομαι καλό καλοκαίρι. Εμείς έχουμε ένα μόνο ακόμα τελευταίο Happy Traveler για αυτή τη σεζόν που δεν πρέπει να χάσετε. Μέχρι τότε, να είστε καλά, φιλιά πολλά και να θυμάστε ότι η πιο σημαντική αποσκευή σε κάθε ταξίδι είναι η καλή μας διάθεση. Γεια!